4 τρευλές πεποιθήσεις που μας βασανίζουν και μας δημιουργούν ψυχολογικές διαταραχές. Η πρώτη λανθασμένη πεποίθηση είναι ότι μπορούμε να ελέγξουμε τα πάντα. Πολλά γεγονότα και καταστάσεις είναι εντελώς εκτός του πεδίου ελέγχου μας και το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να δουλέψουμε με την αποδοχή. Η δεύτερη δυσλειτουργική πεποίθηση είναι ότι πρέπει όλοι γύρω μας να μας εκτιμούν και να μας αγαπούν. Κάτι τέτοιο είναι ανέφικτο. Δεν μπορούμε να είμαστε αγαπητοί από όλους και πολλές φορές ούτε καν από τους σημαντικούς άλλους για εμάς. Η τρίτη στρεβλή πεποίθηση είναι ότι για να αξίζουμε πρέπει να είμαστε πετυχημένοι σε όλους τους τομείς της ζωής μας. Δεν υπάρχει τέτοιο είδος ανθρώπου. Κάπου θα υπερτερούμε και κάπου αλλού θα υστερούμε. Η τέταρτη λανθασμένη πεποίθηση είναι ότι το παρελθόν μας πάντα θα μας καθορίζει και θα μας επηρεάζει. Πράγματι, το παρελθόν μας δεν μπορούμε να το αλλάξουμε. Μπορεί όμως να πάψει να αποτελεί σιδερόμπαλες στα πόδια μας που μας κρατάνε πίσω.